ξεκινήσουμε? Ναι, θα είμαστε πολύ καλοί μαθητές, κύριε. Λοιπόν, τώρα να ξεκινήσουμε με, όπως βλέπετε, με φυσική. Κύριε, μιας και κάνουμε φυσική, θέλω να μοιραστώ ένα πείραμα μαζί σας. Πείραμα, Οδυσσέα. Ναι, ωραία. Δείξε μας. Έχω μία κοκακόλα και μέλτος. Έρχομαι να σας το δείξω. Έλα, δείξε. Να αποστεγάσουμε εδώ πέρα αυτή η κοκακόλα. Ναι. Τι να ανοίγουμε. Αχα. Τώρα θα βάλω τα μέντος μέσα, αλλά για να δείτε καλύτερα το πείραμα πρέπει να κοιτάξετε από εδώ πέρα. Βλέπετε, ναι. Ωραία, τώρα παίρνουμε κάτι μέντος, αλλά όπως σας είπα, πρέπει να το κοιτάξετε, αλλιώς δεν θα έχει νόημα το πείραμα. Ωραία, είστε έτοιμοι? Ναι. 1, 2, 3. Έτσι να κοιτάξετε. Τι είναι αυτό? Πείραμα, Κάτσε! Εκεί μέσα! Εσύ άχρηστος! Τι έκανες! Δεν κατάλαβα! Τώρα τι να κάνω! Δεν κατάλαβα! Παιδιά, αυτό που έκανε ο Οδυσσέης έχετε τιμωρία και να γράφετε τεστ! Τι? Τεστ? Δεν θέλω να γράψω τεστ. Ωραία, φίλε Οδυσσέα, εσύ φταίς για όλα. Ωραία, φίλε! Λοιπόν, πάω να φέρω κόλλες για το τεστ! Θέλει να μας βάλει τεστ αυτός, θα δει τι θα πάθει τώρα. Τώρα με αυτή την κόλλα, παιδιά, θα του κολλήσω όλα τα πράγματα, θα τρελαθεί. Ήρθε η ώρα να γελάσουμε, παιδιά. Με αυτή την κόλλα θα κολλήσω την κούπα του και τον στυλό του. Πάμε γρήγορα. Και τώρα θα την κολλήσουμε απάνω εδώ. Παιδιά, δεν θα μπορεί να τη σηκώσει με τίποτα. Πάμε και το στυλό τώρα. Και τώρα θα το βάλουμε απάνω, παιδιά. Έτσι, να κολλήσει καλά, έτσι. Τέλεια. Και τώρα φεύγουμε πριν γυρίσει. Λοιπόν, μόνο κάτι να σημειώσω. Οδυσσέα, πάλι πράγμα έκανες! Τι λέτε, κύριε, δεν ήμουν εγώ. Τι πάτησε. Να ξέρεις, Οδυσσέα, να βάλω μηδέν σε όλα τα μαθήματα, σε όλα τα χρόνια, να ξέρεις. Να πιω λίγο. Τι είναι αυτό! Ποιος έβαλε κόλλα στο πατέρι μου! Οδυσσέα, μήπως ξέρεις και να μας πεις απάντηση. Παιδιά, κοιτάξτε, ο Οδυσσέα κοιμάται. Παιδιά, κοιτάξτε τι έχω. Εκδίκησε, παιδιά. Μην μπλέξεις με δάσκαλο ποτέ ποτέ, να ξέρετε. Τι έγινε. Οδυσσέα! Τι παιδιά, για ποιο λόγο γελάτε? Οδυσσέα! Γιατί είναι στο πρόσωπο σου κακάκια! Μου άφησε κακάκι στο πρόσωπο. Ωραία, φίλε, θα πάρω Εκδίκησε τον δάσκαλο. Τώρα είναι η γεωγραφία, πρέπει να ξέρουμε χώρες και πρωτεύουσες. Τώρα, παιδιά, ήρθε η ώρα να πάρω εκδίκηση. Τι άλλο να γράψω. Έτοιμοι είμαστε. Κύριε, ο Τιμών παίζει στο κινητό του. Ελάτε εδώ. Κρυφάκι. Όχι, κύριε, λέει ψέματα. Αφού ξέρεις, αφού μου λέει το κοίτα στην τάξη, δώσε μου γρήγορα. Κουδούνι, παιδιά, για λίγο, πάμε να πάμε. Ξέχασε το
φαΐ μου σπίτι. Θα μου δώσει λίγο να πάω. Πιστεύεις ότι εγώ θα μοιραστώ το φαγητό μου με ένα φιτούκλα? Δεν πας καθόλου καλά εσύ, αγόρι μου. Αυτό δεν είναι ωραίο. Τώρα θα δεις. Έχω μια ιδέα, παιδιά. Συνήθως τρώω το στάκι με ταμπάσκο. Αλλά σήμερα ξέχασα να φέρω το στάκι. Όμως έφερα το ταμπάσκο και τα βάλω στα πατατάκια της Κρίστας. Και πρέπει να τις αποσπάσω προσοχή. Τι φοβούνται οι κοπέλες? Αράχνη! Εκεί, αράχνη! Πού είναι η αράχνη? Δεν τη βλέπω. Πού είναι η αράχνη, Τιμών? Δεν ξέρω, μάλλον χάθηκε. Τι εννοείς χάθηκε? Καλά το σερπλάν μου κάνεις, αγόρι μου. Ναι, αστείο, Μωρέ φίλε, εσείς οι φιτούκλες όλο ξενέρω τα αστεία κάνετε, έλεος πια. Ναι, ξενέρω τα pranks. Παιδιά, κοιτάξτε τι θα πάθει. Καλά εντάξει, θα πάω τώρα γιατί δεν μπορώ άλλο. Loser, καλά να μάθεις να μοιράζεσαι με όλους. Εγώ δεν μπορώ. Παλιό πεντεσιώδησε, παιδιά. Ανουμάκι, εγώ σε τι έφταγα ρε φίλε, γιατί μου το έκανε εμένα, πω. Ελπίζω να γεμίσετε με τα pranks και τώρα θα κάνουμε μαθηματικά. 3, 4, είναι 7. Εγώ παιδιά δεν έχω κάνει ούτε ένα πράγμα στο δάσκαλο και μου ήρθε μια ιδέα. Κόβουμε το χαρτί, το βάζουμε στο στόμα, παίρνουμε καλαμάτι και φυσάμε. Κόλλαμε παιδιά! Τι κόλλαμε! Γιγάντιος! Τα πέτυχα παιδιά, πάμε και άλλη μια φορά. Τι είναι αυτό! Μας κάνουν επίθεση τα κουνούπια! Παιδιά, νομίζει πως το κάνω πίσω στα κουνούπια, ενώ εγώ τα πυροβολάω με τα χαρτάκια. Φιτούκλα, άκου τι θα κάνω εγώ. Θα βάλω συναγερμό για να νομίζει όντως ότι τα κουνούπια μας κήρυξαν πόλεμο. Τόσο χαζός είναι αυτός. Και με το 3, παιδιά. 1, 2, 3. Γίνεται σελμός. Παιδιά! Συναγερμός! Μάλλον κουνούπια μας κάνουν πόλεμο! Ευθυντός ως τραπούλια! Ρίξτε σοφείτε παιδιά! Παιδιά, αυτός μας παρέτησε. Αυτός είναι ο δάσκαλος. Πρέπει να μας προστατέψει. Πού, μα τι κακός δάσκαλος είναι αυτός, ρε παιδιά. Ναι, μας άφησε μόνους μας. Είναι απίστευτο αυτό. Κυρία, ήταν λάθος συναγερμός. Εγώ ήξερα, απλά έκανα prank. Ό,τι να είναι. Παιδιά, την πάτησε για τα καλά αυτός. Συνεχίζουμε μαθηματικά, παιδιά. Αράχνη, αράχνη. Μη φωνάζεις, ο δάσκαλος θα μας ακούσει και μας βάλει και όλους τεστ. Επίσης αυτές οι άκρες ψεύτικες είναι, δεν το βλέπεις. Όχι, πού να το καταλάβω τόσο πολύ που τις φοβάμαι, εγώ δεν το κατάλαβα καν. Φίλε. Μάγκες, κοιτάξτε πόσες αράχνες έχω. Τώρα θα δούμε άμα ο δάσκαλος το καταλάβει. Θα πάρω το τράκι μου. Αλάκη, κοιτάξτε, Αλάκη, φτάνει για σήμερα. Πάμε από το σχολείο, φτάνει. Κύριε, τι έγινε, φοβάσαι αράχνες, για ποιο λόγο να φύγουμε νωρίτερα. Όχι, δεν φοβάμαι, Αλάκη. Φτάνει για σήμερα, φτάνει για σήμερα, φτάνει για σήμερα. Καλά, ήταν τόσο εύκολο να φύγει. Τέλος πάντων, παιδιά, άμα σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε like.